Δημήτρη, καλά κάνεις το λες. Ήταν ένα από τα πιο αγαπημένα πρόσωπα σε αυτή τη ζωή του Ανδρέα Παπανδρέου. Και έχει γράψει τόσα πολλά πράγματα για την μητέρα του. Όταν έχασε τη μάχη με τη ζωή, ήταν μια από τις πιο οδυνηρές στιγμές του Ανδρέα Παπανδρέου, όπως τις περιγράφουν δική του στιγμή του ανθρώπου. Μια συγκλονιστική σκηνή. Παραγνώς. Οι ανθρώπινες και πιο οδυνηρές σκηνές και στιγμές. Όλα σε λίγα λεπτά θα έχουν τελειώσει, αλλά η μνήμη του Ανδρέα Παπανδρέου θα μείνει αιώνια χαραγμένη στην ιστορία. Να λοιπόν τα αεροσκάφη. Η μπάντα που πιανίζει, η κορύφωση του δράματος και δύσκολες στιγμές. Απόδοση τιμών και εθνικός ύμνος. Ενός λεπτού σιγή. Και το τελευταίο στρατόπεδο. Έξι παρά 2 πρώτα λεπτά γράφει το ρολόι. Η ταφή του Ανδρέα Παπανδρέου ολοκληρώνεται εδώ ακριβώς, κυρίες και κύριοι. Έγραψε ο Ηλίτης, να τα 4 αεροπλάνα. Τα Μιράζ που περνάνε πάνω από το πρώτο νεκροταφείο. Δεν ξέρω αν ακούτε. Έχουμε δίπλα στον κάμπο του Ανδρέα Παπανδρέου οι σκηνές που λαμβάνουν χώρα εδώ δεν περιγράφονται. Καθόλικα δεν το πέφτουν πάντα οι κανονιοβολισμοί. Ναι, Δημήτρη. Λοιπόν, στο Μεγάλο Ηγέτη, λίγα λεπτά πριν η ελληνική γη τον σκεπάσει για πάντα. Μας χωρίστε αυτά τα προβλήματα του ήχου, δεν είναι βεβαίως οι συνθήκες. Περιστέρια πέταξαν εδώ δίπλα μας τρομαγμένα από τους πυροβολισμούς και σίγουρα αντίκρισαν το θέμα μιας Αθήνας που βλέπετε και εσείς από τις εικόνες που δίνει το ελικόπτερο του Αντένα. Αντίκρισαν μια Αθήνα γεμάτη από ανθρώπους που ήρθαν για να αποχαιρετήσουν τον Ανδρέα Παπανδρέου.
δύσκολο θα να περιγράψει κανείς. Μην μιλάς, Νίκο, μην μιλάς. Τα συναισθήματα αυτές τις ώρες. Συγγνώμη, αλλά ήταν ο λυγμός της κυρίας Γιάννη. Κατέγραψε η ακοή του συναδέλφου του Νίκου Μεγκρέλη δίπλα. Προσπαθούσε εκεί την ώρα που πήγαινε να μιλήσει ο Νικόλας Βεθιάδης. Άκουγα την κραυγή της κυρίας Παπανδρέου. Είναι το «Μη πώς με αφήνεις μόνη». Αυτή η φράση κατεγράφει. «Μη πώς με αφήνεις μόνη». Αυτό θα τα ακούσουμε με λίγο προσοχή αργότερα, να είπε η κυρία Λιάννη το πώς μένει μόνος του. Αλλά... Η κυρία Λιάννη, όπως τη βλέπουμε αυτή τη στιγμή, έχει αγκαλιάσει τη σημαία που τύλει για το φέρετρο του Ανδρέα Παπανδρέου και αποχωρεί συνοδευόμενη από το κύριο Κατσιφάρα. Ο Υπουργός Αιγαίου, ο κύριος Χιτήρης, ο κύριος Ακριτίδης αποχωρούν ένας-ένας από το πρώτο κημητήριο. Είδαμε ότι μπροστά πήγαινε η κυρία Λιάννη Παπανδρέου κρατώντας την ελληνική σημαία με την οποία είχαν σκεπάσει τη σωρό του Ανδρέα Παπανδρέου. Έφυγε και η οικογένεια. Βλέπουμε τώρα να αποχωρεί από το πρώτο κημητήριο. Αντιδικτατορικό αγώνα κοντά στον Ανδρέα Ο κύριος Παπανδρέου. Ποτσακάς. Καιρό στελέχη του Πασόκ. Διακρίναμε και κάποιους από τους άνδρες της προσωπικής φρουράς του Ανδρέα Παπανδρέου, αυτούς ειδικά που πέρασαν πολλά χρόνια μαζί του. Και τον έζησαν από πάρα πολύ κοντά σε στιγμές που άλλοι άνθρωποι δεν τον είδαν ποτέ. Μαγνόλια από το Φεύγουν λοιπόν πια όλοι, να και ο κύριος Χιτήρης. Ενότητα φωνάζει ο κόσμος τώρα. Όσο περνάει η ώρα, τόσο ο κόσμος απαιτεί πιο έντονα από τα στελέχη του Πασόκ την ενότητα. Ο κύριος Παπούλιας. Με έντονο τον πόνο ζωγραφισμένο στο πρόσωπο. Είναι άνθρωποι που ζυμώθηκαν με τον Ανδρέα Παπανδρέου στις μεγάλες στιγμές, είτε αυτές ήταν καλές είτε αυτές ήταν κακές.
Προσλαγιώτης. Και η Λαοθάλασσα να φωνάζει το όνομα του ηγέτη τους, ο οποίος δεν υπάρχει πια. Δεν έχουμε δει από εδώ να περνάνε τη σύζυγο και τα παιδιά του Ανδρέα Παπανδρέου. Δεν ξέρω αν βγήκαν από κάποια άλλη έξοδο. Ο κύριος Κατσανέβας εδώ. Έφυγαν λίγο νωρίτερα. Έφυγαν πρώτοι. Όχι, είναι ο ένας από ο ανδρικός. Ο χώρος του νεκροταφείου λοιπόν αδειάζει σιγά σιγά. Ο κύριος Φουλαδάκης έρχεται, ο κύριος Παντελής Οικονόμου, ο κύριος Κατσιμπάρδης. Και βέβαια το σύνθημα του πλήθους είναι ένα και μοναδικό: Ανδρέα ζεις, εσύ μας οδηγείς. Αυτό και τα συνθήματα της ενότητας έχουν πολύ μεγάλη αξία. Αυτά που ο κόσμος φωνάζει τώρα έξω από το πρώτο νεκροταφείο, έξω από τον, μακριά λίγο από τον τάφο του Ανδρέα Παπανδρέου. Είναι